Άντε τυχερέ. Αγόρι όμορφο, κάνα μου τα τσαλιμάκια να τα δείξω στην Τζέννη αυτά. Να σου πω, όλα εδώ δεν τα βάζω. Πες μου κάτι, πες μου, θέλω να μου μιλήσεις λίγο στα κομμάτια λεβού με σχέ. Γερμανικά, πάρε λίγο το γερμανικό σου. Να σου πω, μίλα μου λίγο Ιταλικά. Ιταλικά. Il est pas sauté, puis faut moi sauter. Κουφάλα λέει. Faites-moi les portées de visite, c'est Italia, pour toi. Ισπανικά ξέρεις να μιλάς? Non dico a fuori tournier. Όχι ρε μαλάκα ρώσικα. Italiano preco, torno preco, signore che fetto, lo spagnolo. Mi corretella parato. Κινέζικα, πάρ' το κινέζικο. Έλα, κύριε Βασίλη, φύγετε από κινέζικα. Ιαπωνέζικα είναι αυτά. Ιαπωνέζικα είναι αυτά, δεν είναι κινέζικα. Καλά μωρή πουτάνα, άμα δεν σε κατεβάσω στο YouTube εγώ αύριο χέσε με. Κάτσε και θα σου